Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είναι Κυριακή 27 Οκτωβρίου, απόγευμα, 4 η ώρα που γράφεται αυτή η εκπομπή και θέλαμε να σας κάνουμε μία μικρή ανάλυση σχετικά με το τι συμβαίνει στο Ισραήλ και το τι μελιγενέστε. Μέχρι στιγμής είδατε ότι επιβεβαιωθήκαμε. Είπαμε ότι πριν τις αμερικανικές εκλογές οι Ισραηλινοί θα χτυπήσουν μόνο στρατιωτικούς στόχους. Και έγινε αυτό προχθές. Άρα επιβεβαιωνόμαστε για ακόμα μία φορά και τώρα θα σας κάνουμε μία μικρή ανάλυση για το τι μελιγενέστε στην ευρύτερη περιοχή. Αλλά πριν πάμε εκεί, να πούμε ότι αυτό που σας είχαμε πει ότι σχετικά με τις επιδρομές έγινε πρόταση στρατιωτικούς στόχους. Είχαν δώσει και μια προειδοποίηση οι Ισραηλινοί για να μην υπάρχουν πολλά θύματα. Αυτό δεν σημαίνει να πει ότι είναι στημένο το ολοσκηνικό. Όχι. Και περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα των εκλογών για να δούνε μετά που θα χτυπήσουν. Σίγουρα δεύτερο στη σειρά είναι τα καύσιμα και όλες οι μονάδες παραγωγής καυσίμων και η τρίτη βέβαια περίπτωση είναι το τρίτο κομμάτι της επίθεσης αφορά τα πυρηνικά. Όλα αυτά θα δούμε πώς θα εξελιχθούν αμέσως μετά τις αμερικανικές εκλογές, οι οποίες θα είναι δύσκολες. Ξαναλέω, θα είναι δύσκολες. Και δεν ξέρω αν θα γίνουν, μπορεί να γίνουν, αλλά να γίνουν και αμέσως μετά να έχουμε γεγονότα σημαντικά στις Ηνωμένες Πολιτείες μεταξύ των δύο αντίπαλων στρατοπέδων, δημοκρατικών και συντηρητικών. Άρα επιβεβαιωθήκαμε στην πρόβλεψή μας για ακόμα μία φορά για το Ισραήλ. Πάμε τώρα να δούμε για το τι γίνεται και τι μελιγενέστε στην περιοχή σχετικά με τη Γάζα, με το Λίβανο και όλα αυτά. Πρώτα απ' όλα θα ξεκινήσουμε από τη Γάζα. Στη Γάζα λοιπόν οι Ισραηλινοί έχουν ένα σχέδιο, το οποίο σχέδιο δεν αρέσει στους Αμερικανούς, αλλά να ξέρετε ότι δεν θα στον άξονα το Z θα τους γράψουν και θα πάνε παρακάτω και έχει ως εξής. Εδώ έχω έναν χάρτη, στον οποίο χάρτη θα γυρίσω να τον δείτε. Δεν ξέρω αν φαίνεται, υπάρχουν, ναι, νομίζω φαίνεται καλά. Εδώ υπάρχει μία κίτρινη λωρίδα και εδώ υπάρχει επίσης μία κίτρινη λωρίδα. Αυτές οι δύο είναι οι δύο διάδρομοι, με τον γκρι είναι όλη η Γάζα. Έτσι, η Γάζα πριν ξεκινήσουν οι επιχειρήσεις πέρυσι 7 Οκτωβρίου που έγινε το όλο σκηνικό, που θυμάστε με που έκανε η Χεσμπολά εναντίον των Ισραηλινών. Αυτή λοιπόν είναι η Γάζα με τον γκρι όλο. Τώρα έχουν γίνει επιχειρήσεις και εδώ που βλέπετε είναι οι δύο κίτρινες γραμμές καταρχήν, είναι οι δύο διάδρομοι. Ο βόρειος είναι ο Νεντζαρίμ, αυτός είναι ο διάδρομος Νεντζαρίμ και αυτός είναι ο διάδρομος Φιλαδέλφια. Εδώ χωρίζει τη Γάζα από την Αίγυπτο. Εδώ υπάρχουν και Αιγυπτιακές δυνάμεις. Σε αυτόν λοιπόν εδώ το διάδρομο και βόρεια βλέπετε ότι έχω βάλει κάποια κυκλάκια. Τα κυκλάκια αυτά τι σημαίνει, είναι περιοχή την οποία έχει καθαρίσει το Ισραήλ. Και αυτή τη στιγμή να ξέρετε ότι από εδώ και πάνω δεν θα υπάρξει ποτέ πάλι Παλαιστίνιος. Άρα αυτά θα γίνουν αμέσως Ισραηλινά εδάφη. Όμως βλέπετε κάτι που έχω σχηματίσει με κόκκινο, μία λωρίδα εδώ, κατά μήκος των συνόρων Γάζας-Ισραήλ. Γάζας-Ισραήλ υπάρχει μία κόκκινη λωρίδα. Να ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή οι Ισραηλινοί θα επιδιώξουν να δημιουργηθεί αυτή η λωρίδα 2 χιλιόμετρων, 1 με 2 χιλιόμετρων, η οποία θα είναι ζώνη, να σας το πω έτσι, ουδέτερη και θα μαζευτούν όσοι Παλαιστίνοι έχουν μείνει σε αυτό το κομμάτι εδώ μόνο. Άρα οι Ισραηλινοί παίρνουν άλλο ένα κομμάτι από βόρεια της Γάζας, όπου εκεί θα γίνει επικισμός Ισραηλινών, ένα κομμάτι και της παραλίας δηλαδή, έτσι, και το υπόλοιπο κομμάτι θα μείνει στη Γάζα με μία επίσης ουδέτερη ζώνη, και αφού έχουν αφοπλίσει άπαντες από την περιοχή εκεί. Αυτό είναι το σχέδιο το οποίο θα ακολουθήσει για τη Γάζα. Έτσι. Σας τα λέμε από τώρα, μην μας πείτε πάλι ότι δεν ξέραμε, έτσι, για να δείτε ότι είμαστε πολύ μπροστά. Πάμε τώρα στο βορρά. Στο βορρά λοιπόν βλέπετε εδώ είναι το Ισραήλ και εδώ πάνω είναι ο Λίβανος. Και βλέπετε εδώ έχω σημειώσει με ένα κίτρινο μία λωρίδα. Είναι μία περιοχή αμφισβητούμενη μέσα στη θάλασσα μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ, όπου εκεί εμπλέκεται, υπάρχουν και σημεία που ανήκουν σε ένα κοίτασμα πολύ σημαντικό, το Κασίρ, το οποίο βρίσκεται μέσα στη θάλασσα.
Και εδώ με τη μαύρη γραμμή, βλέπετε που είναι η μαύρη γραμμή, είναι τα σύνορα Λιβάνου-Ισραήλ, εδώ στην κόκκινη γραμμή. Εδώ με το κίτρινο πάλι είναι ο Λιτάνι ποταμός. Στο κόκκινο κομμάτι είναι το κομμάτι το οποίο έχουν κάνει εισβολή τώρα και κινούνται προς τον Λιτάνι οι Ισραηλινοί. Οι Ισραηλινοί λοιπόν θέλουν να πάνε τα σύνορα στο Λιτάνι ποταμό. Άρα να πάρουν άλλο ένα κομμάτι του Λιβάνου, εδώ νότια του Λιβάνου, βόρεια του Ισραήλ, και εξαλείφοντας ταυτόχρονα αυτό το προβληματάκι που υπάρχει εδώ μεταξύ των σύνορων, άρα παίρνοντας και το κοίτασμα. Ωραία. Στο κοίτασμα εκεί λοιπόν είχε πάει σε κάποια φάση το 2022 ένα γεωτρύπανο θαλάσσιο, το οποίο ανήκει στην εταιρεία αυτή, βλέπετε, Energean Power. Η Energean λοιπόν είναι μια εταιρεία η οποία είναι Ισραηλινή, έχει παρουσία σε 8 χώρες της Μεσογείου και της Βορείου Θαλάσσης. Η παραγωγή του ομίλου προέρχεται κυρίως από την Αίγυπτο, την Ιταλία, την Ελλάδα, θα σας πούμε πού, την Κροατία και το Ηνωμένο Βασίλειο, ξεπερνώντας τις 40.000 βαρέλια ισοδυνάμου πετρελαίου σε ημερήσια παραγωγή το 2021. Το μεγαλύτερο project της Energean βρίσκεται σε εξέλιξη και είναι αυτό της ανάπτυξης των κοιτασμάτων Καρύς. Ποιο κοίτασμα είπαμε ήταν εδώ πέρα, εδώ το πρόβλημα με αυτήν εδώ τη λωρίδα, το κοίτασμα Καρύς. Εντάξει. Λύθηκε τώρα, καταλάβατε, λύθηκε. Επίσης το Καρύς, το βόρειο Καρύς και το Τανίν που ανήκουν στο Ισραήλ. Τα τρία αυτά κοιτάσματα είναι περίπου 100 δισεκατομμυρίων κυβικών μέτρων φυσικού αερίου. Η εταιρεία έχει σε εξέλιξη και διάφορα άλλα project και έχει και 3 στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα συγκεκριμένα διαχειρίζει τα κοιτάσματα Πρίνος, Βόρειος Πρίνος και Εψιλών στον κόλπο της Καβάλας. Ποιος είχε κάνει εκεί την εξόρυξη? Ο Γιώργος Παπαδόπουλος, μάλιστα. Και αυτά έχουν δοθεί στους Ισραηλινούς, δεν ανήκουν στο ελληνικό κράτος. Πώς δόθηκαν? Με ποια διαδικασία, ποια συμφωνία? Προς τι ήταν η συμφωνία που υπεγράφει? Ήταν προς όφελος της χώρας? Τι παίρνει η χώρα από αυτή τη συμφωνία? Γιατί δόθηκαν στους Ισραηλινούς? Ποιος υπέγραψε αυτή τη συμφωνία? Όλα αυτά εμείς θα τα βγάλουμε στη φόρα και εννοείται ότι κανένας δεν είναι σίγουρος ότι θα συνεχίσει να έχει αυτά τα κοιτάσματα. Γιατί εμείς έχουμε πει τι θα κάνουμε στα κοιτάσματα. Πάμε λοιπόν. Η εταιρεία επίσης αυτή, η Energean, η οποία ανήκει στον Έλληνο-Ισραηλινό επιχειρηματία Μαθιού Ρίγα. Ο κύριος Μαθιού Ρίγα είναι ένας Έλληνο-Ισραηλινός, ο οποίος η εταιρεία του το 2022 ήταν σε κατάσταση πτώχευσης και ξαφνικά ήρθε το Ισραηλινό κράτος, έχωσε χρήματα στην εταιρεία για να τη σώσει. Και όχι μόνο τις έχωσε, έβαλε και άλλα χρήματα για να πάρει αυτό το που είδατε πριν, το πλοιαράκι, το γεωτρύπανο, το εδώ, έτσι, που έγινε στη Σεούλ. Λοιπόν, και το φέρνει λοιπόν και στην Δυτική Ελλάδα, στο Κατάκολο λέει, όπου στο Κατάκολο, προσέξτε, στο Κατάκολο η Energean έχει πάρει, λέει, το 75% του κοιτάσματος της εξόρυξης. Τι κατάλαβα, με τι τίμημα? Και το 100% στο κοίτασμα στα Ιωάννινα, στη Ζήτσα, που είναι στεριά. Και σε ένα μπλοκ 2 το οποίο βρίσκεται δυτικά της Κερκίνας προς την Ιταλία, όπου εκεί λέει έχει ποσοστό 75% και 25% η εταιρεία ελληνικών υδρογονανθράκων. Όλες αυτές οι συμφωνίες εμάς θα έρθουν στο τραπέζι, γιατί εμείς έχουμε συγκεκριμένο σχέδιο για το πώς αυτοί θα βγάζουν τα κοιτάσματα και τι θα πρέπει να προπληρώσουν. Έχει προπληρώσει τίποτα η κυρία Energean του κυρίου Μαθιού Ρίγα? Και ποιος είναι ο κύριος Μαθιού Ρίγα? Δεν κατάλαβα. Ποιος είναι αυτός ο Ελληνο-Ισραηλινός? Δεν κατάλαβα. Ξέρετε κύριε Μαθιού, και εμείς έχουμε επαφές, μιλάμε κάτω στη χώρα σας με ανθρώπους εκεί, σοβαρούς, και μας λένε για σας πολλά. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Αυτή λοιπόν η εταιρεία που ήταν να πτωχεύσει και την έσωσε το Ισραηλινό κράτος, τώρα εμφανίζεται σε διάφορες περιοχές, να βγάλει τα κοιτάσματα στο Ισραήλ, να πάρει τα κοιτάσματα τα δικά μας στο Κατάκολο
στο μπλοκ 2 στην Κέρκυρα στα Γιάννενα και είναι ήδη μέσα στον Πρίνο. Ποιοι υπέγραψαν οι Βουλγάρες, ποιοι πρωθυπουργοί ενέκριναν αυτά. Υπάρξει δικαιοσύνη. Όλα θα βγουν στο φως και θα δούμε ποιοι έχουν φάει, ποιοι έχουν πάρει και με τι αντίτιμο, τι παίρνει η χώρα από αυτά. Δηλαδή στον Πρίνο τι παίρνουμε εμείς από τα καύσιμα τα οποία βγαίνουν και τι παίρνει ο κύριος Μαθιού Ρίγα. Γιατί να τα πάρει ο κύριος Μαθιού Ρίγα, δεν κατάλαβα. Δεν είναι ελληνικά αυτά. Να πάει στο Ισραήλ κάτω, εκεί στο Καρίς, να βγάλει αυτά που είναι 100 δισεκατομμύρια βαρέλια. Λέει φυσικό αέριο, κυβικά, συγγνώμη, φυσικό αέριο. 100 δις κυβικά. Πάει εκεί πέρα. Δεν κατάλαβα. Να έρθεις εδώ πρέπει να αποδώσεις, να πληρώσεις. Ένας χρεοκοπημένος επιχειρηματίας ήρθε εδώ πέρα και μας κάνει τον τζαμπουκά και έρχεται και παίρνει κοιτάσματα δεξιά και αριστερά και γίνεται πλούσιος ο χρεοκοπημένος Ισραηλινός, Έλληνο-Ισραηλινός επιχειρηματίας. Ποιος είσαι εσύ, ρε? Ποιος είσαι εσύ? Καταλάβατε γιατί θα πέσει πέλεκες? Καταλάβατε γιατί εμείς δεν μασάμε τίποτα και μου βγαίνετε κάποιοι και μου γράφετε αυτά που λέτε στο πρόγραμμα τα λέει το έτσι κόμμα, το αλλιώς, το γιουβέτσι. Πάτε γιουβετσάκι με γιαουρτάκι οι υπόλοιποι. Αυτά που λέμε εμείς δεν τα λέει κανένας. Επομένως, στο Ισραήλ λοιπόν για να κλείσουμε την εκπομπή αυτή σύντομη αλλά ουσιαστική, πάντοτε παρεμβάσεις to the point. Γάζα, γεια σας, από τη μέση και βόρεια, από το διάδρομο όπως είπαμε που βρίσκεται περίπου στη μέση, έτσι, και είναι ο Νετζαρίμ, από το Νετζαρίμ διάδρομο και βόρεια τέλος, Ισραήλ εκεί, και θα κάνουν και την ουδέτερη ζώνη που είπαμε εδώ. Ουδέτερη ζώνη για να μην μπορούν να περνάνε αυτοί εδώ πέρα οι Παλαιστίνοι και δημιουργούν θέματα. Επίσης στο βόρειο κομμάτι είπαμε θα καταλάβουν το κομμάτι αυτό το κόκκινο μέχρι τον ποταμό Λιτάνη. Ο ποταμός θα είναι το νέο σύνορο και ταυτόχρονα εξαλείφεται και αυτή η διαφορά που είπαμε ότι υπάρχει στη θάλασσα, άρα παίρνουν και το κοίτασμα. Και χώρο και κοίτασμα. Και ασφάλεια και όλα. Κλείνοντας, να πούμε ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ τον στρατηγό τον Μπαλτζόη, ο οποίος είναι στο Ελισμέ, που πριν 2 μέρες βγήκε και είπε ότι πλέον έχει πέσει στο τραπέζι και γι' αυτό ανησυχούν οι Τούρκοι το κομμάτι του κουρδικού κράτους. Αγαπητές φίλες και φίλοι, το ίδιο και ο κύριος Καλεντερίδης βγήκε και είπε πριν από 3 μέρες. Εμείς νομίζω το είχαμε πει εδώ και πόσες μέρες, πολύ παλαιότερα. Επιβεβαιωνόμαστε σιγά σιγά σε όλα όσα λέμε. Επόμενη εκπομπή, τα αποτελέσματα των BRICS. Σύντομη μικρή για να δείτε ότι και εκεί έχουμε επιβεβαιωθεί. Σιγά σιγά βγάζουμε κομμάτια. Ελάτε μαζί μας. Κομμάτια του προγράμματος. Ελάτε μαζί μας. Συντονιστείτε, γραφτείτε μέλη, φίλοι. Ελάτε μας γνωρίσετε. Ξεκινήσουμε περιοδίες. Από την 1η Νοεμβρίου θα δίνουμε βιντεάκια όπου θα λέμε πού ξεκινάμε την περιοδία. Οι περιοδίες θα ξεκινήσουν από 6 Νοεμβρίου, όχι νωρίτερα. Και ελάτε μαζί μας. Σας ευχαριστούμε που είστε συνεχώς, αυξάνεστε και πληθύνεστε γεωμετρικά. Μας συγκινούν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μας παίρνουν και είναι μεγάλη σε ηλικία, όπως ένας φίλος ο οποίος πήρε από την ΕΜΕΑ, δεν θα πω το όνομά του, 87 χρονών, ο οποίος έτσι μου λέει χθες το βράδυ, σε ευχαριστούμε για ό,τι κάνεις, πατριώτη, και εμείς να ξέρεις, εγώ δεν μπορώ να προσφέρω τίποτα άλλο παρά μόνο την ψήφο μου. Στα 87 μου χρόνια θα σηκωθώ να πάω να σε ψηφίσω. Ελάτε κι εσείς. Και εμείς αυτό θέλουμε. Οι περισσότεροι από εσάς, να ξέρετε, είναι από αυτούς οι οποίοι χρόνια τώρα δεν πατάνε σε εκλογές. Συντονιστείτε μαζί μας και να θυμάστε πάντα ότι μας εκφράζει στο απόλυτο η φράση Ελλάς η τέχρα.